Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου σε ακόμη ένα νέο βίντεο από τον Άγιο Ισίδωρο και θα δούμε μερικά στιγμιότυπα η στάθμη της θάλασσας που έχει κατέβει πολύ. Εδώ πίσω μου είναι η γλίστρα που ρίχνουν τις βάρκες. Θεός ότι κάνει γλίστρα, τέλος πάντων. Τα νερά είναι κανονικά μέχρι εδώ. Βλέπουμε που έχουν φτάσει. Αυτή η σκάρα εδώ, κανονικά αυτό είναι μέσα στο νερό, έχει κατέβει πάρα πολύ. Δηλαδή φανταστείτε ότι τα νερά φτάνουν εδώ κανονικά. Αυτό το φαινόμενο της έντονης υποχώρησης των υδάτων εδώ στη Σάμο είναι λίγο πιο έντονο λόγω του σεισμού και της ανύψωσης της Σάμου, όλου του νησιού, από το φυσιολογικό, από όπως το είχαμε μάθει. Αυτό το σημείο εδώ που βρισκόμαστε τώρα, στον Άγιο Ισίδωρο, κατά τις μετρήσεις που έχουν κάνει μετά το σεισμό, είναι το σημείο που έχει ανυψωθεί περισσότερο σε όλη τη Σάμο. Αυτό το σκαλάκι εδώ συνήθως είναι μέσα στο νερό.